Διαζύγιο, μέρος δεύτερο. Διαζύγιο και παιδιά αυτή τη φορά, κύριε Κική, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Μην ετοιμάζονται οι τηλεθεατές να ευθυμίσουν. Για διαζύγιο μιλάμε. Η εμβάθυνση πάντα φέρνει δυσκολίες. Λοιπόν, θα εμβαθύνουμε ή θα πάρουμε τα παιδιά και διαζύγιο επιφανειακά? Τι προτιμάς? Να εμβαθύνουμε βέβαια. Να ζοριστούμε λίγο, πάμε παρακάτω. Ωραία, άμα να μείνουμε ήδη. Γιατί διεθνώς έχουν γίνει πολλές έρευνες, πολλές μελέτες, έχουν γραφτεί πολλά βιβλία για τα παιδιά πώς βιώνουν το διαζύγιο, αλλά δεν τους δίνουμε σημασία. Τελικά θεωρείτε ότι δεν τους δίνουμε γιατί σημασία? Γιατί δεν μας συμφέρει. Δεν μας συμφέρει να δώσουμε σημασία σε αυτές τις έρευνες. Γιατί είναι αυτονόητο. Εάν εγώ είμαι χωρισμένη, είναι δυνατόν να καθίσω και να διευρύνω και να αναλύω τις μελέτες που δείχνουν πόσο πονάνε τα παιδιά με ένα διαζύγιο? Θα προσπαθήσω να αμβλύνω αυτά που λένε οι έρευνες. Θα πω αυτό που λέω κάθε φορά. Να τα ωρεοποιήσω. Που συζητάμε για το διαζύγιο. Μα αν έχουμε ένα πολιτισμένο διαζύγιο με το σύντροφο και τη σύντροφό μου και συνεχίζουμε να είμαστε σωστοί γονείς και είμαστε παρόντες στη ζωή των παιδιών και βλέπουν τα παιδιά ότι έχουμε μια καλή σχέση μεταξύ μας, πολιτισμένοι, δεν είμαστε αγριεμένοι και δεν τσακωνόμαστε, απλά ζούμε σε χωριστά σπίτια, έχουμε χωριστές ζωές. Δεν θα είναι και τα παιδιά μας σε μια καλή ψυχολογική κατάσταση? Όχι! Διότι τα παιδιά αναρωτιούνται, καλά αυτοί οι δυο είναι τρελοί, γιατί αυτή την πολιτισμένη σχέση δεν την κρατούσαν όταν υπήρξαμε οικογένεια? Έλα μου ντε. Δώσε εσύ απάντηση σε αυτά τα παιδιά. Δεν μπορείς να δώσεις. Και στον εαυτό δεν υπάρχει να δώσεις απάντηση που να είναι αποδεκτή από τα παιδιά. Είτε η σχέση των δύο πρώην είναι πολιτισμένη, είτε η σχέση είναι φρικτή. Διότι τα παιδιά έχουν τη δική τους λογική. Ποια είναι η λογική αυτή? Ότι οποιοδήποτε παιδί για να μεγαλώσει φυσιολογικά, δηλαδή σωματικά, πνευματικά και ψυχικά, χρειάζεται δύο τεινά που λέγανε οι αρχαίοι πρόγονοι. Ποια είναι αυτά τα δύο τεινά? Στοργή και ασφάλεια. Η στοργή πηγάζει κυρίως από τη μαμά. Η ασφάλεια πηγάζει κυρίως από τον μπαμπά. Παίρνω διαζύγιο. Ένα από τα δυο θα τα στερηθεί το παιδί μου. Εάν μείνει μαζί μου, θα στερηθεί την ασφάλεια. Ναι. Εάν μείνει με τον μπαμπά του, θα στερηθεί τη στοργή. Ξέρετε όμως τι θα πούνε αυτή την ώρα πολλοί και πολλές. Ότι ποια ασφάλεια, ενδεχομένως θα πει η παραπονεμένη σύζυγος, αφού εγώ είμαι με τα παιδιά όλη την ώρα, εγώ φροντίζω για τα πάντα στην οικογένεια, εγώ είμαι αυτή που κανονίζω τα πάντα, ο σύζυγος είναι απόν, ζει τη δική του ζωή, στη δική του παράλληλη πραγματικότητα, με τη δουλειά του και τα χόμπι του, όλο πάνω μου το έχω, εγώ διασφαλίζω την εύρυθμη λειτουργία της οικογένειας. Είτε θα κοιμάται σπίτι μας, είτε όχι, μικρή διαφορά, τίποτα δεν καταλάβουν τα παιδιά. Ωραία, αυτό από την πλευρά της ενήλικης. Ναι. Το παιδί τι λέει? Του το λέμε αυτό του παιδιού και τι λέει το παιδί? Όταν φεύγω το πρωί για το σχολείο, ο μπαμπάς μου όμως είναι μέσα και κοιμάται και εμένα μου δίνει ασφάλεια αυτό. Ας είχε γυρίσει ο μπαμπάς στις 3 τα ξημερώματα, ας δουλεύει όλη μέρα, ας είναι κοιμισμένο το παιδί το βράδυ και δεν βλέπει τον μπαμπά. Λέει όμως ότι όμως ο μπαμπάς μου είναι μέσα και κοιμάται. Κάτι μέσα και εγώ του νιώθω ασφάλεια. Νιώθω ασφάλεια. Άρα, ας το δούμε μέσα από τα μάτια των παιδιών. Μήπως τυχόν μας γίνει μάθημα αυτό? Γιατί είπαμε, εάν η σχέση είναι κακοποιητική, χωρίζουμε χωρίς πολλά-πολλά. Για να σωθούν όλοι από την τοξικότητα. Τα περισσότερα διαζύγια όμως δεν γίνονται λόγω κακοποιητικής σχέσης. Γίνονται επειδή ο άντρας, όπως είπες, είναι στο δικό του παράλληλο κόσμο, είναι αφοσιωμένος στη δουλειά του, έχει χόμπι, κάνει καριέρα, ταξιδεύει λόγω της δουλειάς του ή τσακώνονται οι δυο. Ναι. Αυτές είναι οι δύο κυριότερες αιτίες διαζυγίου. Και εκεί το παιδί δεν βρίσκει καμία δικαιολογία προς τους γονείς. Τους στείνει απέναντι και θα ήθελε να τους πυροβολήσει. Μου έγραψε μία κυρία
που οι γονείς της χωρίσανε πριν από 50 χρόνια. Ακόμη δεν έχω συγχωρήσει τους γονείς μου που χώρισαν. Οι οποίοι μπορεί και να έχουν πεθάνει τώρα οι γονείς. Ναι, πιθανόν. Και είμαι πολύ θυμωμένη με το γιο μου που ακολούθησε το παράδειγμα του πατέρα μου. 50 χρόνια και το παιδί που υπάρχει μέσα της δεν έχει συγχωρήσει. Γιατί χάνει τις σταθερές του. Ναι, ακριβώς, το είπες πάρα πολύ σωστά. Ποια είναι η σταθερά όλων μας? Το σπίτι μου, το σπίτι μας, είναι η φωλιά μας, είναι το κάστρο μας, είναι η καλύβα μας, είναι το παλάτι μας. Διότι το σπίτι δεν είναι το κτίριο, είναι η έννοια σπίτι. Αυτό λοιπόν, μια στιγμή με το διαζύγιο, καταστρέφεται. Και λέμε του παιδιού, μη σε απασχολεί, εμείς αγαπάμε. Και λέει το παιδί, τι ψεύτες. Εάν με αγαπούσατε, δεν θα διαλύατε το σπίτι μου. Γιατί μένει το παιδί χωρίς σπίτι. Τα παιδιά αυτά τα αντιλαμβάνονται πολύ συνειδητά μέσα τους ή είναι η αίσθηση που έχουν? Η αίσθηση, αυτό μετράει μέσα μας, δεν είναι το λογικό. Μου είπες για το ζευγάρι που κρατάει μια πολιτισμένη σχέση. Πιθανόν να χώρισαν και πολιτισμένα και είναι ήσυχοι ότι το παιδί δεν κατάλαβε τίποτα, εμείς δεν τσακωνόμαστε. Ξεχνούνε ότι δεν κατάλαβε το παιδί τίποτα στο λογικό επίπεδο. Ναι. Έχουμε όμως πολλά επίπεδα κατανόησης, έχουμε το συναισθηματικό επίπεδο. Τίποτα δεν κατάλαβε στο συναισθηματικό. Τι μπορεί έχουμε να καταλάβει τα πάντα. Συναισθηματικά τα παιδιά έχουν διαίσθηση. Τους την καταστρέφουμε λόγω της εκπαίδευσης. Αλλά τα μικρά παιδιά μέχρι και 12-14 ετών έχουν απόλυτη διαίσθηση. Είναι αυτό που λέμε, τα πιάνουν χωρίς να πούμε κάτι. Και μετά η γλώσσα του σώματος, αυτό το απίστευτο επίπεδο που το παιδί σε βλέπει και είσαι στην είσοδο και ξέρει 100% τι σου συμβαίνει, τι νιώθεις, τι γίνεται. Δηλαδή, πιάνουν την ατμόσφαιρα. Και σε κάθε σπίτι, οι δύο ενήλικοι το ζευγάρι φτιάχνουν μια περιραίουσα ατμόσφαιρα, την οποία εισπράττουν τα παιδιά 100%. Άρα, γιατί κοροϊδεύουμε τον εαυτό μας, ότι τα παιδιά δεν κατάλαβαν τίποτα? Ξέρουν τα πάντα, αλλά δεν τολμούν ούτε στον εαυτό τους να το παραδεχτούν. Γιατί δεν θέλουν τα παιδιά τέτοιες λύσεις. Προτιμούν αυτές τις λύσεις με τους τσακωμούς, με τους καυγάδες, με τα μούτρα. Αλλά ας είναι εκεί και οι δυο. Αλλά να είναι εκεί και οι δυο. Εκτός του συναισθηματικού επιπέδου που παίρνουν πράγματα και αντιλαμβάνονται μάλλον και φιλτράνουν και κρατάνε μέσα τους, πώς αλλιώς τα διηλίζουν όλα αυτά που συμβαίνουν κατά τη διάρκεια ενός διαζυγίου? Έχουν και μυαλό. Το μυαλό του παιδιού όταν γεννηθεί είναι ένα πλήρες μυαλό. Έχει πλήρη νοημοσύνη το παιδί. Απλώς δεν έχει εμπειρίες και δεν έχει και λεξιλόγιο. Μεγαλώνοντας όμως, δηλαδή γίνονται τα παιδιά 5, 7, 10, 12 χρονών. Νοητικά καταλαβαίνουν πιο πολλά από μας. Πάρε τα βιβλία του δημοτικού και δοκίμασε να απαντήσεις τις ερωτήσεις. Μην μου βάλετε μαθηματικά τώρα. Το 8χρονο έχει νοημοσύνη Κρυβώς. καλύτερη από τη δική σου. Άρα, γιατί το υποτιμούμε, ότι χωρίζω εγώ και το παιδί δεν κατάλαβε τίποτα? Ναι. Κατάλαβε τα πάντα, επεξεργάζεται τα πάντα και του δίνουμε μια κατακέφαλα στην ουσία. Σου έχουν δώσει ποτέ μια στο κεφάλι να γίνει σαν το κοτόπουλο? Έτσι γίνεται το παιδί. Σώζεται η κατάσταση. Με τι επιπτώσεις? Όχι, δεν σώζεται. Οι πληγές του διαζυγίου δεν επουλώνονται. Θα σας πούν τώρα. Α, παιδιά που είναι πλέον ενήλικες και έχουν βιώσει διαζύγιο των γονιών. Για να τα φέρουμε εδώ να μιλήσουν. Εμένα δεν με πείραξε το διαζύγιο των γονιών μου. Μια χαρά, οκ, οι άνθρωποι καλά είναι, δεν, με έχει, ναι. δεν έχει αφήσει τίποτα μέσα μου. Είναι η βιτρίνα αυτή. Το πιστεύουν όμως ότι δεν τους έχει πειράξει. Μακάρι να το πιστεύουν. Και κάτι παρεκκλήσεις που έχουν και κάτι μελαγχολίες και κάτι τάσεις για κατάθλιψη και μια ανασφάλεια και το ότι
δεν θέλουν να δεσμευθούν σε μια σχέση και το ότι έχουν, είναι πειρεπή προς το δικό τους διαζύγιο. Το βιώσανε καλά το διαζύγιο. Αυτό είναι μια βιτρίνα. Να. Για δηλαδή να τη βιώσουν προφανώς. Το εξωτερικό. Εάν σκάψουμε με το νύχι μας λιγάκι και ανοιχνεύσουμε τι γίνεται από κάτω, θα βγει μια οδύνη, θα βγει μια δυστυχία. Γιατί έσπασε αυτό που το παιδί θεωρούσε δεδομένο. Η στοργή και η ασφάλεια που αποτελούν ένα αρμονικό σύνολο. Κόπηκε στα δυο. Ποτέ πια δεν θα είναι το ίδιο. Ενώ εξακολουθεί να λειτουργεί με ένα ζευγάρι που μαλώνει. Είναι παράξενο. Ναι. Και αν ρωτήσεις το παιδί, καλά, αυτοί τρώγονται συνέχεια. Μαλώνουν, βρίζονται. Δεν είναι καλύτερα να χωρίσουν? Τα παιδιά χωρίς πολλή σκέψη απαντάνε όχι, να μην χωρίσουν. Τους προτιμώ έτσι. Όλα αυτά που περιγράφατε πριν, σαν χαρακτηριστικά ενός ενήλικα που έχει βιώσει το διαζύγιο των γονιών του σαν παιδί, είναι προφανώς οι επιπτώσεις που λέγατε πριν. Ακριβώς. Ότι τι επιπτώσεις μπορεί να έχει όλο αυτό Ακριβώς. το πράγμα. Δηλαδή, κανείς μας δεν μεγαλώνει σε τέλεια οικογένεια. Δεν υπάρχουν τέλειες οικογένειες. Ναι. Είναι φτιαγμένη η οικογένεια έτσι, παντού παγκοσμίως, ώστε να είναι ατελής. Ναι. Μεγαλώνουμε σχετικά καλά. Και μας αρκεί αυτό. Αλλά το διαζύγιο σπάζει αυτό το σχετικά καλά. Ισχύει το ίδιο και με το θάνατο. Αν ένας από τους δύο γονείς πεθάνει, okay, το σοκ είναι πολύ μεγαλύτερο, αλλά υπάρχει ένα σημείο που συναντιόνται αυτά τα δύο, διαζύγιο και θάνατος. Όχι. Το σοκ του διαζυγίου είναι χειρότερο από το θανάτου. Είναι διαχρονικό προφανώς. Διότι ο θάνατος προέρχεται από κάπου αλλού. Έρχεται δηλαδή από κάπου, από το Θεό, από την τύχη, από την αρρώστια, από κάπου έρχεται ο θάνατος. Να. Το διαζύγιο όμως προέρχεται μέσα από την οικογένεια. Αυτό είναι ανυπόφορο για το παιδί, ότι προέρχεται μέσα από την οικογένεια. Και εγώ που χωρίζω λέω στο παιδί ότι εγώ θα σε αγαπώ πάντοτε, θα σε νοιάζομαι πάντοτε. Το λέει το ίδιο και ο μπαμπάς. Και ποιο είναι αυτό το θα σε αγαπώ πάντοτε και θα σε νοιάζομαι πάντοτε? Ότι θεωρώ υποχρέωσή μου να διασκεδάζω το παιδί περισσότερο. Παίρνει ο μπαμπάς τα παιδιά κάθε 15 μέρες και τι θα τα κάνει στην καρσονιέρα στην οποία μένει? Προσπαθεί να τα διασκεδάσει. Άρα τα παιδιά παίρνουν ένα λάθος μήνυμα. Ότι η ζωή πρέπει να είναι διασκέδαση, αλλιώς δεν είναι ζωή. Και χατήρια. Και χατήρια. Και αναγκάζουμε τα παιδιά να γίνουν μικροί εκβιαστές, μικροί εκμεταλλευτές. Με μάλωσες. Θα το πω στον μπαμπά μου. Θα πάω με τον μπαμπά μου. Θα φύγω. Θα πάω με τον μπαμπά μου. Ή το μαλώνει ο μπαμπάς. Τηλεφωνεί να τα πάρει μετά από 15 μέρες και λέει, μαμά, δεν θέλουν να έρθουν. Και αρχίζουν άλλοι σχετικές δυνάμεων. Αρχίζουν εκεί, μετά. Αρχίζουν οι συναλλαγές. Αρχίζουν τα χατήρια. Δηλαδή, αλλοιώνουμε το χαρακτήρα των παιδιών μας. Από ανάγκη. Ναι. Τι να κάνει ο μπαμπάς όταν του λέει το παιδί, δεν θέλω να έρθω? Θα του πει, έλα να πάμε να πάρουμε παιχνίδι. Μπράβο, αυτό θα πει. Έλα και θα δεις που θα σε πάω εγώ. Θα σε πάω εκεί, θα σε πάω εκεί. Θα πάμε Σαββατοκύριακο σε ένα ωραίο ξενοδοχείο με πισίνα. Τάζει, προσπαθεί. Αλλά ουσία, ποια είναι? Ότι αλλοιώνει το χαρακτήρας του παιδιού. Ναι. Συν το ότι τα παιδιά αυτά έχουν μια τάση προς τη μελαγχολία. Δηλαδή, αν πας σε μια αυλή σχολείου, κυρίως δημοτικού, και είσαι με εκπαιδευμένο μάτι και κοιτάξεις τα παιδιά, μπορείς να πεις αυτού του παιδιού οι γονείς έχουν χωρίσει. Ναι. Ναι. Κυρία Κική, νομίζω ότι η αγωνία μας όταν είναι σε εξέλιξη ένα διαζύγιο, μάλλον εστιάζουμε περισσότερο στα πολύ εμφανή συμπτώματα που θα μας ανησυχήσουν στη συμπεριφορά των παιδιών. Αν είναι μικρά, ξέρω εγώ, μην αρχίσει πάλι να βρέχει να το κάνει πάνω του, ή να χάσει τον ύπνο του, ή να είναι νευρικό, ή αν είναι λίγο πιο μεγάλο, να μην έχει καλή πορεία στα μαθήματά του. Τα πολύ επιφανειακά. Και προσπαθούμε να διορθώσουμε αυτά.
Εκεί εστιάζουμε. Οκ, το ξεπεράσαμε αυτό. Ξαναμπήκε σε μία ροή το παιδί, ξαναβρήκε την πορεία του σαν μαθητή, είναι συνεπής στο πρόγραμμά του. Ουφ, τη σκαπουλάραμε. Όλα τα άλλα όμως, από ό,τι καταλαβαίνω, είναι στον πυρήνα, δηλαδή είναι στην ψυχή του άλλου μέσα. Αυτό, και δουλεύει χρόνια αυτό. Αυτό όμως αποτελεί την ανθρώπινη προσωπικότητα. Ναι. Δηλαδή, βγάζω τη βιτρίνα. Τώρα με βλέπεις ωραία, χαμογελαστή, έτσι, ετοιμόλογη. Πρέπει να αναρωτηθείς μέσα μου τι γίνεται όταν θα φύγω από εδώ, το βράδυ που θα είμαι μόνη μου, τι γίνεται μέσα μου. Αυτά πρέπει να αναρωτιόμαστε για τα παιδιά που οι γονείς ζουν χωριστά. Δηλαδή, μου έχουν πει παιδιά με πολύ οδύνη ότι ο μπαμπάς μου μένει με τη φίλη του που έχει ένα δικό της παιδί. Ο μπαμπάς μου σκεπάζει ένα ξένο παιδί το βράδυ. Ναι, είναι πάρα πολύ σκληρό αυτό. Πες μου, πώς να παρηγορήσω αυτό το παιδάκι. Δεν παρηγορεί. Εγώ θέλω να με σκεπάζει ο μπαμπάς μου. Τι θα του πω. Δεν έχεις να του πεις κάτι. Ένας ενήλικος, ξέρεις τι μου είπε. Οι γονείς μου χωρίσαν όταν ήμουν 15 χρόνων. Ναι. Τώρα που κάνω μια αναδρομή στα χρόνια του λυκείου, τα πέρασα στον αυτόματο. Χωρίς συνειδητότητα τίποτα. Γιατί και η μάνα μου είχε προβλήματα και ο πατέρας μου είχε προβλήματα. Και ήταν χωμένοι και οι δυο. Στο δικό τους, στο προσωπικό δράμα. Στο δικό τους δράμα. Εγώ τα πέρασα στον αυτόματο αυτά τα χρόνια. Άρα είναι χαμένα χρόνια. Ναι, γιατί εμείς τώρα λέγαμε τις ευνοϊκές συνθήκες του πολιτισμένου διαζυγίου. Ποιο του πολιτισμένου. Που πάλι αφήνει τεράστια κατάλοιπα. Όταν το διαζύγιο είναι πάρα πολύ σκληρό, βάρβαρο και έχουμε άσχημες συμπεριφορές και πολύ κακές ψυχολογίες. Η μάνα που έμεινε πίσω, που την παράτησε ο σύζυγος, που έχει βρει νέα σύντροφο και πάει λέγοντας, όλο αυτό το σενάριο που έχουμε το τυπικό στο μυαλό μας. Εκεί φαντάζομαι ότι είναι ακόμα πιο βαρύ για τα παιδιά. Εκεί είναι κυριολεκτικά μία καθημερινή δυστυχία, ένα καθημερινό δράμα για τα παιδιά. Δηλαδή, ο γονιός που εξακολουθεί να έχει μίσος εναντίον του πρώην ή της πρώην, βάζει το παιδί το ποτηρητή και αρχίζει και του κάνει ανάκριση. Και τι γίνεται με τη μαμά σου, σε ποιους τηλεφωνεί, τι γίνεται, πώς πάει κλπ. Η μαμά το ίδιο. Το παιδί βρίσκεται πραγματικά μεταξύ σφύρας και άκμος. Ναι. Τι είναι στο χατήρι να κάνει, να μαρτυράει τη μάνα του. Αισθάνεται χαφιές. Δηλαδή, φτιάχνουμε μικρούς χαφιέδες. Ξέρεις τι μου είπε ένα αγόρι 11 ετών. Χώρισαν οι γονείς. Η μαμά έχει ένα φίλο ο οποίος πάει στο σπίτι. Έχει το φίλο της που πάει στο σπίτι. Ο πατέρας λέει του παιδιού, κοίτα καλά, μην κάνεις παρέα με αυτόν, μην του δείχνεις συμπάθεια. Πολύ. Όχι πολλά πολλά. Λέει λοιπόν το παιδί. Ήρθε ο φίλος της μαμάς στο σπίτι και έφερε παγωτό. Αν ρωτούσα τον μπαμπά θα μου έλεγε να μην φάω παγωτό αφού το έφερε αυτός. Και στην αρχή έτσι είπα, να μην φάω παγωτό. Αλλά ήταν πάρα πολύ ωραίο και έφαγα. Και νιώθω μετά τύψεις. Και γίνεται λογικό. Νιώθει τύψεις. Από πού και να το πιάσει, είναι δύσκολο. Δηλαδή, παρηγόρησε το αυτό το παιδί. Δεν παρηγοριέται. Δεν παρηγοριέται. Θα το κάνω ενοχικό επειδή έφαγε παγωτό. Καλά, αν θέλουμε λοιπόν να κάνουμε πολιτισμένα διαζύγια, είμαστε όριμοι πρώτα εμείς. Όχι! Αφού είσαστε δύο πολιτισμένοι άνθρωποι, κρατήστε το γάμο σας. Και είναι η ουσία. Τι παραλογισμός είναι αυτός. Είμαστε, λέει, πάρα πολύ καλοί φίλοι. Το ακούω εγώ και μένω άφωνη. Λέω, καλά, γιατί αυτό δεν το εφαρμόζατε πριν στο γάμο σας. Αυτό δεν είναι το αυτονόητο. Ναι. Λοιπόν, αν έχετε απορίες για αυτό το κομμάτι του... του να πάρω διαζύγιο ή όχι, δείτε την προηγούμενη εκπομπή που έχουμε κάνει, που τα λέμε αναλυτικά όλα αυτά. Ποιες είναι οι διαβαθμίσεις του πότε πρέπει οπωσδήποτε να πάρει ένα ζευγάρι διαζύγιο και σε όλες τις υπόλοιπες περιπτώσεις, πώς καλό είναι να το διαχειριστεί για να ξαναβρει αυτή τη χαμένη χαρά τέλος πάντων της συντροφικότητας και της οικειότητας και της ζεστασιάς και της αγάπης και του έρωτα ενδεχομένως. Όχι, ζητάμε ένα διαχρονικό έρωτα. Δεν υπάρχουν διαχρονικοί έρωτες. Ο έρωτας κρατάει από 6 μήνες μέχρι 2 χρόνια. Ωραία θα ήταν, αλλά στο ανθρώπινο είδος δεν υπάρχει. Ο έρωτας
Εννοούμε με τον ίδιο σύντροφο, ε? Ναι, με τον ίδιο σύντροφο εννοούμε. Μετασχηματίζεται σε συμπάθεια, σε αγάπη, σε εκτίμηση, σε σεβασμό, σε αλληλοβοήθεια, σε συντροφικότητα. Το ωραιότερο είναι να μετασχηματιστεί σε συντροφικότητα, έτσι. Κάθεσαι με τον άντρα σου και βλέπετε τηλεόραση και πιάνε το ένα στο χέρι του άλλου. Να η συντροφικότητα. Χαϊδεύεις λίγο την πλατούλα. Είναι ένας μετασχηματισμένος έρωτας. Έτσι. Και σας βλέπουν και τα παιδιά και χαίρονται τόσο πολύ. Να, γιατί βλέπουν αυτή την οικειότητα και τη ζεστασιά. Ακριβώς. Πείτε μου λίγο, όταν χωρίσουν οι γονείς και τα παιδιά είναι μεγάλα, πολύ μεγάλα, 25, 30 χρονών, 40 χρονών, του στοιχίζει το ίδιο? Το ίδιο του στοιχίζει. Αλήθεια. Έχω ένα παιδικό φίλο που χώρισε όταν τα παιδιά του ήταν 20 και 25 χρόνων. Τα παιδιά τώρα 50 ρίζουν. Ναι. Δεν τον έχουν συγχωρήσει ακόμα. Ούτε τη μάνα τους. Δεν τους έχουν συγχωρήσει. Μετά από 30 χρόνια. Και ενώ είναι οι ίδιοι ενήλικες και ενώ έχουν μπει στο παιχνίδι των συναισθημάτων και των σχέσεων ακόμη. Είναι απίστευτο. Τα παιδιά είναι πάντα συντηρητικά πλάσματα, συντηρητικούρες. Θέλουν τη σιγουριά τους, ρε παιδί μου. Ναι, αυτό. Ναι. Δεν μπορείς να τους το στέλνεις. Δηλαδή τους το εξηγήσανε, τους είπαν ότι κάναμε υπομονή να μεγαλώσετε. Γιατί πραγματικά ζούσανε δύο άνθρωποι δυστυχισμένοι. Και εκεί το σεβόμαστε. Γιατί να διαιωνιστεί αυτή η δυστυχία? Ναι. Τίποτε τα παιδιά. Και πάλι, ε. Και πάλι. Ας ήταν μαζί και εσύ ήταν δυστυχισμένοι. Ακριβώς, ναι. Λίγο, ναι. Εντάξει, εκεί είναι εγωιστικό, με, εκεί, αλλά... Δηλαδή, εκεί να δείξουμε μια κατανόηση ότι αφού μεγαλώσανε τα παιδιά, βρήκανε το δρόμο τους, δύο άνθρωποι δυστυχισμένοι, γιατί να είναι μαζί? Αχ, αυτά τα γιατί, ναι, γιατί. Δηλαδή αυτοί δεν είχαν ελπίδα να πάνε σε 100 ειδικούς. Από μια ηλικία και μετά δεν αλλάζει και ο άνθρωπος, έτσι δεν είναι, κυρία Κική? Ναι. Οπότε δεν ξέρετε τι σας ξημερώνει τελικά σε αυτές τις σχέσεις φοβερές. Και δεν το κλείνουμε εδώ το κεφάλαιο διαζύγη, τι είπαμε, εμείς έχουμε χωρίσει τόμος Α, Β και θα περάσουμε και στο Γ μετά από λίγο καιρό. Ωραία, χώρισε το ζευγάρι, την πήρε την απόφαση, ωραία. Από εκεί και πέρα τι? Μπράβο. Τι ξημερώνει? Μπράβο. Ο Θεός τη μέρα? Στην άλλη εκπομπή να πούμε τι ξημερώνει. Τι ξημερώνει? Καλή μέρα, κακή? Ήλιος, βροχή, αντάρα? Θα τα δούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, και κυρία Κική, να είστε καλά. Καλό βράδυ να έχετε, καλό βράδυ να έχουμε. Την αγάπη μας, τα φιλιά μας και τα λέμε το επόμενο Σάββατο στις 10.